Τέταρτη μέρα στην Κίμολο και σήμερα είναι wedding day. Ξύπνησα κατά τις 10. Ήθελα να ξυπνήσω πιο νωρίς γιατί θέλω πάλι να πάω να κάνω το μπάνιο μου και να ευχαριστηθώ λίγο τη μέρα. Προβιωτικά και μάτσο κλασικά. Ετοιμάστηκα λοιπόν να πάω στην παραλία. Ήθελα και πάλι να πάω στο Ρέμα, ειδικά τώρα που έμαθα καλά το δρόμο. Αν και τα νερά έξω στην παραλία δεν είναι όσο όμορφα όσο πάνω στα βράχια. Έχει σκιά που για μένα είναι το πιο σημαντικό. Έκασα και λίγο πάνω στα βράχια που βρήκα κάποια παιδιά που θα είναι και στο χάμο. Και μετά ήταν ώρα για ετοιμασία που πάλι κάπως έτρεχα. Ευτυχώς Θεέ μου που πάρκαρα εκεί κάτω. Θα κάνω μανούβρες. Και μετά την τελετή και κάποιες φωτογραφίες που βγάλαμε, κατευθυνθήκαμε προς το Espera Suite για το φαγητό και το πάρτι. Είναι πολύ όμορφος χώρος, το προσωπικό ήταν πάρα πολύ καλό. Έβγαλα και ένα outfit βίντεο μιας και επειδή δεν προλάβα. Και θέλω να πω πόσο ωραίο είναι να μπορείς να περνάς καλά και μόνος σου. Ναι, μεν έκανα κάποιους φίλους και ήμασταν μαζί και στο πάρτι κλπ. Φυσικά ήρθα μόνη μου στο νησί και πέρασα φανταστικά. Απολαμβάνω να είμαι μόνη μου, να κάνω το δικό μου πρόγραμμα. Οπότε αν αυτό είναι κάτι που σε φοβίζει, δοκίμασέ το και πιστεύω θα σε ανταμείψει. Αυτά για σήμερα. Bye!